Στο μουσόν. Κουράστος, όπως είπε και ο Όμηρος. Αλλά ποια ορκή πληκτή μου σε φέρνει εδώ? Κάτι συνεφελιοπροφυγίες σας έχω συνθέσει πολλά και ωραία τραγουδάκια. Είναι καιρός που ήμουν αυτή την πόλη. Αμάν, δεν θα γλιτώσει φαίνεται από δάκο. Πότε πρόλαβες καλέα και τώρα θα σε έδωσα όνομα. Έρημος, μες στη χώρα κοινό, χωρίς θύμα με χτύπο αργαλιού. Πάει άδοξε κάπα στο χειτώνα. Με πιάνεις? Σε πιάνω. Θέλεις χειτώνα? Να, πάρε αυτό και πήγαινε. Πηγαίνω. Κι έτσι εγώ την πόλη θέλω. Τέτοιο κακό δεν το περίμενα. Τόσο γρήγορα να μάθει τόσο για την πόλη. Πιάσε ξανά τον μηγασμό. Σιωπή. Άνθρωπε, σταμάτα τη θυσία. Και ποιος είσαι στη λόγου σου? Χρησμολόγος. Τότε χάσω από εδώ. Μην να ψηφάς τα θεία εκλεγμένα. Πώς τότε δεν χρησμολόγας να λύσω αυτή την πόλη? Με πόδισε τα θεία. Πες το στο χρησμό σου να τον ακούσω. Πρώτα, θυσία Τριάρη να δοθεί στη θέα Πανδώρα. Και όποιος